ίντερνετ που έχεις γίνεται αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι. Οπτική είναι μέχρι το σπίτι ή την επιχείρησή σου. Όταν είσαι πελάτης Vodafone, είναι το κινητάκι. Γιατί η Vodafone αναβαθμίζει την τεχνολογία σου σε full fiber 100 χωρίς αλλαγή στην τιμή που πληρώνεις. Επισκέψου ένα κατάστημα Vodafone ή το Vodafone.gr. Sabe, wanna sabotage dogs? Ποιος είναι ο Μάκης που έπιασε το Eurotravel? Η μητέρα του Μάκη που έπιασε το Eurotravel. Ο Παπανάκης που Μάκη που έπιασε το Eurotravel. Let's move it. My dealer won't hang around all day. There they are, pulling behind me. There's a good boy. Το οποίο έχει σταλεί Κυριακή 12 Απριλίου 2009 να ακούσει το πολύ λίγο το πλάνο δηλαδή, κυρίως ο διευθυντής Παλαιός